Γεια σας φίλοι μου. Στο βίντεο αυτό θα παρουσιάσουμε το βενζινοκίνητο πλυστικό της εταιρείας Borman, το BPW-5300. Το BPW-5300 έρχεται με τετράχρονο αερόψυκτο βενζινοκινητήρα στα 208 κυβικά εκατοστά, έχει ισχύ 6,5 ύπους, πίεση εργασίας 180 μπαρ, ροή νερού 498 λίτρα ανά ώρα, ορυχάλκινη κεφαλή αντλίας, μεταλλικό πιστόλι ψεκασμού με 5 ακροφύσια, εύκαπτο σωλήνα 5 μέτρων, ενσωματωμένο δοχείο απορρυπαντικού και μεγάλους τροχούς μεταφοράς. Ανοίγοντας τη συσκευασία, βλέπουμε το εγχειρίδιο χρήσης, το οποίο έχει λεπτομερείς οδηγίες και εικόνες και στα ελληνικά. Βλέπουμε το πιστόλι ψεκασμού, το οποίο είναι μεταλλικό στο εσωτερικό του και εξωτερικά περιβάλλεται από πλαστικό πολύ καλής ποιότητας, καθώς και το μεταλλικό σωλήνα, στην άκρη του οποίου προσαρτούμε το ακροφύσιο της επιλογής μας. Και τέλος, το κυρίως μηχάνημα, το οποίο είναι μέσα σε ένα άλλο σακούλα. Βγάζουμε το μηχάνημα από το κουτί και αφαιρούμε την άλλη σακούλα και βλέπουμε ότι όλα τα μέρη του είναι από ποιοτικό πλαστικό, τα μεταλλικά μέρη έχουν εξαιρετικές βαφές και γενικά η πρώτη αίσθηση είναι ότι πρόκειται για ένα ποιοτικό και καλωστημένο εργαλείο. Συνεχίζουμε με τους δύο μεγάλους τροχούς μεταφοράς, οι οποίοι θα μας βοηθήσουν να μεταφέρουμε εύκολα και χωρίς κραδασμούς το μηχάνημα ακόμα και σε ανισόπεδες επιφάνειες, καθώς και τη λαβή μεταφοράς, η οποία έχει θήκη αποθήκευσης του εύκαπτου σωλήνα, αλλά και τα 5 διαφορετικά ακροφύσια, το καθένα από τα οποία θα μας βοηθήσει να εκτελέσουμε την εργασία που επιθυμούμε σωστά και γρήγορα. Στη συνέχεια βλέπουμε τον εύκαμπτο σωλήνα υψηλής πίεσης, ο οποίος έχει μήκος 5 μέτρα και τη σακούλα, η οποία περιέχει όλα τα απαραίτητα εξαρτήματα για τη συναρμολόγηση του πλυστικού, όπως η κάτω βάση στήριξη του πιστολιού, οι αντιολισθητικές τάπες της βάσης, ένα μπουζόκλειδο και ένα κατσαβίδι, η επάνω βάση στήριξη του πιστολιού, η πύρη των τροχών, οι βίδες και οι ασφάλειες για την προσάρτηση των μερών μαζί με τα απαραίτητα κλειδιά, καθώς και ένα ακροφύσιο σύνδεσης ταχυσύνδεσμου για την παροχή νερού. Για να τοποθετήσουμε την τάπα απορρόφησης κραδασμών στη βάση του πλυστικού, παίρνουμε την αλινόβιδα και την περνάμε από κάτω προς τα πάνω και στη συνέχεια την περνάμε μέσα από την τρύπα της βάσης και αφού βάλουμε τη ροδέλα και το παξιμάδι ασφαλείας, σφίγγουμε καλά με τη βοήθεια του κλειδιού νούμερο 10 και του κλειδιού Allen. Κάνουμε ακριβώς το ίδιο με την τάπα της άλλης πλευράς και στη συνέχεια παίρνουμε τον ένα τροχό και αφού περάσουμε από την τρύπα του κέντρου του τον πύρο και από την μέσα μεριά τη μεταλλική ροδέλα, περνάμε τον πύρο μέσα από την τρύπα της βάσης και ασφαλίζουμε καλά περνώντας μέσα από την τρύπα του πύρου την ασφάλεια. Βάζουμε με τον ίδιο τρόπο και τον άλλο τροχό και συνεχίζουμε τοποθετώντας τη μεταλλική λαβή, χρησιμοποιώντας τη κοντή αλενόβιδα και τη μεταλλική ροδέλα. Έπειτα τοποθετούμε την επάνω και την κάτω βάση στήριξης του πιστολιού, βιδώνοντας καλά τις υπόλοιπες κοντές αλενόβιδες. Βγάζουμε τη μεγάλη τάπα και βιδώνουμε καλά τον αρσενικό ταχυσύνδεσμο και αφού αφαιρέσουμε και τη μικρή τάπα, βάζουμε καλά το βίσμα του σωλήνα υψηλής πίεσης και βιδώνουμε καλά το ρακόρ.
Παίρνουμε το πιστόλι και αφού αφαιρέσουμε τη διάφανη τάπα, συνδέουμε την άλλη άκρη του σωλήνα υψηλής πίεσης και βιδώνουμε καλά. Τέλος, βάζουμε στην υποδοχή του πιστολιού τον μεταλλικό σωλήνα και σφίγγουμε δυνατά το ρακόρ σύνδεσης. Στη συνέχεια, ξεβιδώνουμε την τάπα του κάρτερ και συμπληρώνουμε λάδι τύπου 10-30, έως ότου ο δείκτης λαδιού μας δείξει ότι η στάθμη του λαδιού είναι περίπου στη μέση. Ξεβιδώνουμε το καπάκι του ρεζερβουάρ και γεμίζουμε με βενζίνη, απλή αμόλυβδη και κλείνουμε καλά το καπάκι. Παίρνουμε το λάστιχο με το οποίο θα τροφοδοτήσουμε το πλυστικό με νερό από τη βρύση και φροντίζουμε ώστε αυτό να είναι διαμέτρου 3/4 της ίντζας και να έχει στις άκρες του ταχυσύνδεσμο, και ανοίγουμε τη βρύση ώστε να βεβαιωθούμε ότι έχει φύγει ο αέρας από το εσωτερικό του και κουμπώνουμε τον ταχυσύνδεσμο στο πλυστικό μηχάνημα. Πατάμε τη σκανδάλη του πιστολιού και περιμένουμε λίγα δευτερόλεπτα ώστε να φύγει ο αέρας από το εσωτερικό του σωλήνα υψηλής πίεσης. Στο εμπρόστιο μέρος της θήκης του πλυστικού θα βρούμε 5 διαφορετικά ακροφύσια, καθένα από τα οποία θα μας βοηθήσει να εκτελέσουμε πλήθος εργασιών εύκολα και γρήγορα. Η διαφορά ανάμεσα στα ακροφύσια είναι η διάμετρος της τρύπας από την οποία εξέρχεται το υποπίεση νερό και επιτρέπει στη δέσμη του νερού να έχει συγκεκριμένο εύρος. Αντικαθιστούμε με την τάπα ανακούφισης λαδιού την τάπα μεταφοράς και βάζουμε μπρος τον κινητήρα. Για να εκκινήσουμε τον κινητήρα, βάζουμε το μοχλό παροχής καυσίμου στη θέση ON, το μοχλό τσοκ του αέρα στη θέση Start και το μοχλό του γκαζιού περίπου στη μέση. Γυρίζουμε το διακόπτη ρεύματος στη θέση ON, τραβάμε δυνατά τη χειρόμυζα και μόλις ο κινητήρας πάρει μπροστά, βάζουμε το μοχλό τσοκ του αέρα στη θέση Run. Θα ξεκινήσουμε τη δοκιμή βάζοντας πρώτα το λευκό ακροφύσιο με το εύρος των 40 μοιρών. Αφού τραβήξουμε πίσω το μεταλλικό ταχυσύνδεσμο, βάζουμε καλά μέσα το ακροφύσιο και στη συνέχεια αφήνουμε τον ταχυσύνδεσμο να κουμπώσει και βεβαιωνόμαστε ότι κούμπωσε καλά, τραβώντας το ακροφύσιο προς τα έξω. Το ακροφύσιο αυτό καθαρίζει εύκολα επιφανειακές βρωμιές και μούχλα από πορόδες τσιμέντο σε απόσταση περίπου 5 με 10 εκατοστά. Αφαιρούμε το λευκό ακροφύσιο τραβώντας πίσω τον ταχυσύνδεσμο και βάζουμε το πράσινο ακροφύσιο με εύρος 25 μοίρες. Βλέπουμε ότι το εύρος του νερού είναι μικρότερο, όμως το τσιμέντο καθαρίζεται πιο γρήγορα και σε μεγαλύτερο βαθμό. Αφαιρούμε το πράσινο ακροφύσιο και βάζουμε το κίτρινο, με εύρος 15 μοίρες.
Το εύρος του κίτρινου ακροφύσιου είναι ακόμα μικρότερο, αλλά βλέπουμε ότι το τσιμέντο καθαρίζεται σχεδόν τέλεια, αφήνοντας μόνο λίγη μούχλα, στην οποία αν επιμείνουμε λίγο θα φύγει και αυτή. Βγάζουμε το κίτρινο ακροφύσιο και βάζουμε το κόκκινο, το οποίο είναι το πιο ισχυρό και επικίνδυνο και δείκνυται μόνο για δύσκολους λεκέδες σε πολύ σκληρές επιφάνειες. Χτυπώντας το τσιμέντο από απόσταση μεγαλύτερη των 35 εκατοστών, βλέπουμε ότι αφαιρεί αμέσως μούχλα στην οποία δυσκολεύτηκαν τα προηγούμενα ακροφύσια. Κοιτάζοντας λίγο πιο κοντά, διαπιστώνουμε ότι δεν αφαίρεσε μόνο τις βρωμιές, αλλά και μέρος του τσιμέντου, προκαλώντας βαθιές ευλακώσεις. Δοκιμάσαμε το κίτρινο ακροφύσιο σε βαμμένη γαλβανιζέλα μαρίνα και βλέπουμε ότι αφαιρεί το παλιό χρώμα με σχετική ευκολία. Ομοίως, σε κεραμίδι με ρήπους και μούχλα πολλών ετών, τα κατάφερε εξαιρετικά μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Προκειμένου να υπερτονίσουμε τη δύναμη αλλά και την επικινδυνότητα του κόκκινου ακροφυσίου, ρίξαμε σε αγριόχορτα με σκληρά κοτσάνια από απόσταση μεγαλύτερη των 35 εκατοστών και διαπιστώσαμε ότι τα διάλυσε με μεγάλη ευκολία. Τέλος, θα αναφερθούμε στο δοχείο πλήρωσης υγρού πληστικών μηχανημάτων. Στο δοχείο αυτό βάζουμε μόνο ειδικό καθαριστικό υγρό για πληστικά μηχανήματα, σε αναλογία, τουλάχιστον για το συγκεκριμένο της παρουσίασης, 1/3. Δηλαδή, σε ένα μέρος καθαριστικού υγρού προσθέτουμε 3 μέρη νερό και αφού ανακοινήσουμε καλά, ρίχνουμε το μείγμα στο δοχείο. Προκειμένου να αντληθεί το καθαριστικό από το δοχείο, τοποθετούμε το μαύρο ακροφύσιο και βλέπουμε ότι το καθαριστικό ψεκάζεται αμέσως. Όταν ολοκληρώσουμε τον ψεκασμό, βγάζουμε το μαύρο ακροφύσιο και τοποθετούμε κάποιο άλλο για το ξέπλυμα και βλέπουμε ότι πλέον βγαίνει μόνο καθαρό νερό. Στο σημείο αυτό, να επισημάνουμε ότι οι δοκιμές έγιναν με νερό από δημόσιο σύστημα ίδρευσης οικίας με πίεση 5 μπαρ. Κάπου εδώ ολοκληρώθηκε η παρουσίαση του BPW 5300, ενός ποιοτικού
και πανίσχυρου πλυστικού μηχανήματος της σειράς Pro από την εταιρεία Borman, που θα καλύψει πλήρως τις ανάγκες ακόμα και του πιο απαιτητικού χρήστη. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.